στα φρόνημα παιδιά τη νύχτα αυτή. Πάντα ο Χριστούλης φέρνει κάτι τι. Αν τρως κι εσύ με όρεξη λοιπόν σουπίτσες και ψωμάκι με ζαμπόν. Κι αν αποφεύγεις αταξίες και φωνές στις ασχολίες σου τις καθημερινές, κι αν επιπόλαια στο δρόμο δεν ορμάς, αλλά κρατάς το χέρι της μαμάς, θα πάρεις όλα τα καλά από το Χριστό και ένα ωραίο βιβλίο ζωγραφιστό. Η ιστορία του Πίπη, του Πιπίλα. Λέει μια μέρα η μαμά. Πίπη! Πάω λίγο στο χασάπι για κοιμά. Εσύ, φρόνημα. Δεν θέλω σκανταλιές μέχρι να τελειώσω τις δουλειές. Και να το θυμάσαι για καλό σου. Να μην πιπιλάς το δάχτυλο σου, γιατί τότε θα έρθει από το πουθενά ένας ράφτης που έχει μία ψαλίδα να. Μόνο μία ψαλιδιά είναι αρκετή και το δάχτυλο το κόβει σαν χαρτί. Μόλις βγαίνει η μαμά από το σαλόνι, αυτός χραπ το δάχτυλο μπουκώνει. Αλλά δεν περνάει μια στιγμή. Μπαμ! Ανοίγει η πόρτα με ορμή. Και ο ράφτης μπαίνει ολοταχώς. Αχ, πως κλαίει ο Πίπης ο φτωχός. Και η ψαλίδα πως λαμποκοπάει. Χαρίτς. Το πρώτο δαχτυλάκι πάει. Χαράτς. Και το άλλο μες στα αίματα. Και τελειώσανε τα ψέματα. Όταν έρχεται η μαμά αργότερα, τι να δει? Και μη χειρότερα, ένα δάχτυλο σε κάθε χέρι λείπει. Και του λέει: Καλά να πάθεις, Πίπη!